Λοιπόν, θα βάζουμε την. Να επανέλθω. Δεν υπάρχει περίπτωση να με βγάλετε από την κουβέντα αυτή. Όχι, λοιπόν, αυτά τα χρήματα λοιπόν του πλεονάσματος, τα οποία είναι χρήματα του ελληνικού λαού. Βεβαίως. Ο κύριος Σαμαράς λέει ότι θα τα μαζέψω, θα τα κάνω ένα πακέτο γύρω στα 27 δις, το οποίο αν το είχε και το ρίχνει στην οικονομία, θα πήγαινε σφαίρα η οικονομία. Θα εξαγοράσω ένα κομμάτι χρέους. Όχι για να απαλλαγεί η χώρα. Όχι, όχι για να απαλλαγεί η χώρα. Μπερδευόμαστε, κύριε. Διορθώνετε. Αλλά. Είπε ο κύριος Σαμαράς. Ναι, οκ, okay, αφήστε τώρα να το πω εγώ. Λάψος. Όχι, είναι λάθος, αλλά καταλαβαίνει ο κόσμος. Ναι, κύριος Σαμαράς τα είπα αυτά. Όχι, άμα ακούει η Σαμαρά, ενώ είναι Τσίπρας. Όχι, ο κύριος Σαμαράς 27 δις κοστίζει. Αυτό είναι το κοστολόγιο. 27 δις κοστίζει το πρόγραμμα επικοινωνιακής εξόδου του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, το οποίο δεν θα συνοδεύεται από αλλαγή πολιτικής. Επανέλαβε τρεις φορές την κυρία Μέρκελ ότι θα συνεχίσει. Mm-hmm. Αλλά θα είναι καθαρά επικοινωνιακό για να έχει την ευκαιρία ο κύριος Γιακουμάτος να ψηφίσει για πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας και να τους κατσικωθούμε δύο χρόνια ακόμα. Και αυτό θα μας κοστίσει 27 δις. Αυτό είπε χθες ο Πρωθυπουργός. Δεν κουραστήκανε. Δεν κουραστήκατε από τον Αύγουστο του 12 να γίνετε εκλογές. Δεν κουραστήκατε τις ευρωεκλογές να λέει. Αύριο φεύγει η κυβέρνηση μετά τις εκλογές. Mm-hmm. Δηλαδή, εγώ βαρέθηκα. Έχετε ράψει από το 12 30 κουστούμια και τα τρώει ο σκόρος. Μέχρι τα 16 θα φάει η τετράδα. Τι είναι αυτό που αύριο κυβέρνηση, αύριο κυβέρνηση. Πάντως, κύριε Γιακουμάτε, εγώ είδα στην τελευταία δημοσκόπηση του Sky εδώ. Του Πανεπιστημίου της Μακεδονίας. Του Sky. Ποια. Κύριε Μαρατζή, του Πανεπιστημίου της Μακεδονίας. Μπράβο. Είναι επιπλέον και ο Έχουμε μια στιγμή, καλά πρώτον έχουμε διακόψει και οι δύο την ένα, δεν πειράζει. Φίλοι μας είναι. Άκουσε, κύριε Μπογδάνο. Άκουσε, κύριε Μπογδάνο. Η μελέτη του Μακεδονίου της Μακεδονίας. Έχω κι εγώ μια μελέτη του Πανεπιστημίου της Κεφαλονιάς. Υπογράφει για κουμπάκι. Συγγνώμη. Με οχτώ λεπτά. Συγγνώμη. Αφήστε τα. Κατά πρώτον. Κρία μου, τρει μονάδε. Όχι. Συγγνώμη, συγγνώμη, συγγνώμη. Να λέμε τα πράγματα όπως είναι. Κατά πρώτον, στις ευρωεκλογές. Τι έλεγε ο Πανάς, τι έλεγε προεκλογικά και τι έλεγε το Σκάι προεκλογικά. Άλλα τα μάτια του λαγού και άλλα τη κουκουμπά. Θα βγάλω τα βίντεο. Εμεί τον βγάλαμε τον Πανά. Όχι, τι λέγατε προεκλογικά. Εσεί δεν λέγατε προεκλογικά. Ότι τα μάτια του λαγού και άλλα τη κουκουμπά. Έχετε την άποψη. Υπάρχουν πολλέ. Εσεί έχετε την άποψη ότι ο κόσμος παραμένει στην ίδια κατάσταση που ήταν το 2012. Εκτός αυτού, εκτός από αυτό που λέει η Ελλή. Εκτός από αυτό που λέει η Ελλή. Real GR. Πρώτο θέμα. Όλοι έξω πέφτουν. Όλοι έξω πέφτουν. Την Κυριακή γίνανε εκλογές οι εθνικές και τη Δευτέρα το απόγευμα δημοσκόπηση έδινε τρεις μονάδες μπροστά στις εθνικές εκλογές το ΣΥΡΙΖΑ. Και έμεινε πίσω. Τι είναι αυτά που λες τώρα. Τι είναι αυτό, άμα θέλεις και να με διαψεύσεις, βγάλει το βίντεο. Κάπου το πήγαινε, Ελλή. Εγώ το πάω εκεί ψηλό. Πλέον, και εντάξει, δηλαδή, και μια βόλτα στον κόσμο αρκεί και ο κύριος Γιακουμάτος που είναι και σε μια πολυπληθή περιφέρεια πολιτεύεται, θα το ξέρει ότι δεν υπάρχει πια ούτε ο μπαμπούλος των εκλογών που υπήρχε παλαιότερα, ούτε η ψυχολογία του κόσμου είναι η ίδια με αυτή που ήταν το 2012 για να διατυπώνονται τα ίδια ερωτήματα. Όχι. Με αυτή την έννοια θα έλεγα ότι αυτό που ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή τον κόσμο είναι να δώσετε, αν μπορεί να δώσετε, η κυβέρνηση εννοώ, την δική σας προοπτική για να μπορέσει να τη συγκρίνει με την προοπτική του ΣΥΡΙΖΑ και να πάρει τις αποφάσεις του. Να γιάσει το στόμα σου. Γιώργο, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Είναι, εμείς πήραμε εντολή για τετραετία. Έχουμε διαλύσει δύο χρόνια και κάτι μήνες. Καλά. Με άλλα στοιχεία πήρατε εντολή. Εντάξει, εντάξει, θα τα πάρετε με άλλα στοιχεία. Σας λέω λοιπόν. Εγώ θέλω να καταλάβω κάτι. Σα τελειώνω. Σας λέω λοιπόν, κυρία Τριανταφύλου, ότι θα έχετε πάρα πολύ δίκιο εάν δεν δώσουμε μια προοπτική και μια ελπίδα με το νέο προεδρικό.